Έφτασε η ώρα και η στιγμή η ειρήνη για πάντα να χαθεί. Ακόμα και τα μικρά παιδιά εμένα θα ξέρουν μόνο τον τρόμο, τον φόβο και τον πόλεμο. Βοήθεια! Βοήθεια, βασιλιά Αρθούρε! Όσο και να φωνάζεις, δεν πρόκειται να σε ακούσει ποτέ. Τώρα, καλές μου νυχτερίδες, θα τυπάτε στο σκοτεινό μου κάστρο αμέσως. Όχι, εγώ έχω εμπιστοσύνη στα παιδιά. Η αγάπη και η ειρήνη θα επικρατήσουν σε τούτο τον κόσμο. Μένα με λένε Μορφωνιό, με λένε Χρυσό Καμάρι κι όλες οι νιες τρελαίνονται, ποια θα με πρωτοπάρει. Μένα με λένε Μορφωνιό κι είμαι ο πιο ωραίος υπότης. Ιδού είναι η μητούλα μου, ιδού και ο μορφότης.